Μιχαλολιώτης Κυριακού, ο συγγραφέας του βιβλίου Αναγέννηση, και σε χαιρετώ μέσα από αυτό το ηχητικό της συμβουλευτικής καθοδήγησης και παρακίνησης, όπου θα σου αποκαλυφθούν τα μυστικά κλειδιά της αναγέννησής σου. Θα μοιραστώ μαζί σου τα 12 μυστικά κλειδιά που μπορούν να ξεκλειδώσουν τις πόρτες που σε κρατούν φυλακισμένο και θα ανοιχτεί ελεύθερο δρόμος που θα σε οδηγήσει στη βαθμία αναγέννηση της ζωής σου. Εδώ και 10 χρόνια έχω αφιερώσει τη ζωή μου στο πώς και γιατί οι άνθρωποι μπορούν να επιτύχουν στη ζωή τους και να απολαύσουν ελευθερία, επιτυχία, ευημερία και ευδαιμονία. Κατέληξα ότι ένας άνθρωπος που διψά να αλλάξει τη ζωή του για πάντα πρέπει συνειδητά να εφαρμόσει στην καθημερινή του ζωή αυτά τα κλειδιά της αναγέννησης. Εφαρμόζοντάς τα θα μπορέσει κάποια στιγμή να αντικρίσει το ουράνιο τόξο της επιτυχίας, της ευημερίας, της ευδαιμονίας και της ελευθερίας, μόλις ξεκλειδώσει και την τελευταία πόρτα και ο ορίζοντας της αναγεννημένης ζωής προβληθεί στα λαμπερά καινούρια του μάτια. Δεν ξέρω που βρίσκεσαι σήμερα στη ζωή σου και ένιωσες την ανάγκη να αποκτήσεις αυτό το εκπαιδευτικό πρόγραμμα, αλλά σίγουρα να ξέρεις πως τίποτε δεν είναι τυχαίο. Πρέπει να ξέρεις ότι οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν μια ζωή ήρεμης απελπισίας και σε κάποιο βαθμό είναι ζωντανοί νεκροί. Με κάποιον τρόπο έχουν χάσει τα όνειρά τους, τις φιλοδοξίες τους, τις προσδοκίες και τη λαχτάρα τους για μια καλύτερη ζωή, μια αναγεννημένη ζωή. Έχουν απορρίψει τον εαυτό τους, μαστίζονται από την έλλειψη της αυτοεκτίμησης, περιόρισαν τις μεγάλες δυνατότητές τους και παρασύρθηκαν σε μέρες απελπισίας, απόγνωσης και ανησυχίας. Είναι ζωντανοί νεκροί, θαμμένοι στο νεκροταφείο της μετριότητας και της αδράνειας. Πιθανόν και εσύ να έχεις φτάσει σε αυτό το σημείο και να αναζητάς τα κλειδιά για να ξεκλειδώσεις τις πόρτες της φυλακής που έκτισες γύρω σου και έχασες κάθε ελπίδα ότι μπορείς να κάνεις καλύτερη τη ζωή σου και να πραγματοποιήσεις τα όνειρά σου. Ίσως να μην ανοίξεις αυτή τη μεγάλη κατηγορία των ανθρώπων γύρω σου. Μπορεί να έχει απλά επαναστατήσει η συνείδησή σου και θέλεις να ξυπνήσεις τη σοφία που κρύβεις μέσα σου. Με τα κλειδιά της αναγέννησης στα χέρια σου μπορείς να γίνεις οτιδήποτε θέλεις και να αποκτήσεις τα πραγματικά πλούτη της ζωής. Έχεις την ικανότητα να αλλάξεις τη ζωή σου προς το καλύτερο και να ξέρεις πως ο Θεός ποτέ δεν έβαλε κάποιον σε μια τρύπα από την οποία να μην μπορεί να βγει με βαθμιαία αναγέννηση. Έχεις αναρωτηθεί άραγε γιατί είμαστε δυστυχισμένοι όταν όλα τα απαραίτητα συστατικά της ευτυχίας είναι γύρω μας? Είμαστε δυστυχισμένοι για τον εξής μοναδικό λόγο. Πάψαμε να πιστεύουμε στον εαυτό μας και χάσαμε την αυτοεκτίμησή μας. Όταν εξαντλείσαι καθημερινά στο ανηλαίτο κυνήγι της επιβίωσης, πώς μπορείς να διατηρήσεις την αυτοεκτίμησή σου? Πώς μπορείς να είσαι ευτυχισμένος? Πώς μπορείς να νιώθεις ξεχωριστός, ότι είσαι σπουδαίος, ότι έχεις αξία? Όταν σου επιτίθενται ανηλαίητα τα προβλήματα, οι δοκιμασίες και οι προκλήσεις, πώς μπορεί να σου αρέσει αυτό που ζεις? Αναρωτιέσαι τι σπουδαίο έχει άραγε αυτή η ζωή? Όμως ξέρω ότι βαθιά μέσα σου κάτι κοχλάζει και σε καλεί να αντιμετωπίσεις αυτή την ψευδαίσθηση που έχεις δημιουργήσει σχετικά με τη ζωή σου. Ότι επιθυμείς με όλη σου την καρδιά να φτάσεις στο μέγιστο των δυνατοτήτων σου και επειδή αυτή η μικρή φλόγια της προσδοκίας εγωκαίει μέσα σου, αισθάνεσαι απέσια και πονάς πραγματικά για την αποτυχημένη σου πορεία στη ζωή, για τη σταδιακή σου κάθοδο στο πηγάδι της μετριότητας. Αν μέσα σου λοιπόν υπάρχει ένα μικροσκοπικό κερί που καίει και προσπαθεί να διελύσει το σκοτάδι της απελπισίας, της απογοήτευσης, της απόγνωσης και της αυτολύπησης, προσπάθησε να αναγεννήσει τη ζωή σου. Μπορείς να δαμάσεις τις καταστάσεις, τις συνθήκες, τα γεγονότα και τις πεποιθήσεις της μέχρι τώρα ζωής σου και εντελώς αναγεννημένος θα προχωρήσεις μπροστά. Σαν παράδειγμα, θάρρος και τόλμης και το κερί σου θα γίνει φάρος αισιοδοξίας για όλους τους ανθρώπους. Νιώθω απεριόριστη ευγνωμοσύνη προς το σύμπαν που μου έδωσε την ευκαιρία να ανακαλύψω για λογαριασμό μου τη μαγική δύναμη των επιγνώσεων της αναγέννησης και να ελευθερωθώ και στη συνέχεια τη δύναμη να δημιουργήσω αυτή τη μέθοδο και να γράψω το βιβλίο. Μέσα από αυτό το εκπαιδευτικό πρόγραμμα
θα μάθεις πώς να εφαρμόζεις τα 12 μυστικά κλειδιά της αναγέννησης σε κάθε τομέα της ζωής σου. Οικονομικά, υγεία, προσωπικές σχέσεις, ευτυχία και σε κάθε αλληλεπίδρασή σου με τον κόσμο. Θα κατανοήσεις βαθύτερα την κρυμμένη ανεκμετάλλευτη εσωτερική δύναμή σου και αυτή η αποκάλυψη θα δώσει χαρά σε κάθε πτυχή της ζωής σου. Τα 12 μυστικά κλειδιά της αναγέννησης εμπεριέχουν τη σοφία συγχρόνων διδασκάλων που τα χρησιμοποίησαν για να αποκτήσουν υγεία, πλούτο, ευτυχία, επιτυχία. Δεν έχει σημασία ποιος είσαι και πού ζεις. Τα μυστικά κλειδιά της αναγέννησης θα σου δώσουν ό,τι επιθυμείς. Ίσως μέχρι τώρα να πιστεύεις πως η ζωή δεν είναι παρά μια σκληρή και ατέρμονη μάχη. Υπάρχει μια αλήθεια βαθιά κρυμμένη μέσα σου. Αλήθεια που περιμένει να την ανακαλύψεις. Και η αλήθεια αυτή είναι η εξής. Αξίζεις όλα τα καλά που έχει να σου προσφέρει η ζωή. Είσαι ο δημιουργός του εαυτού σου και τα 12 μυστικά κλειδιά της αναγέννησης είναι το μεγαλειώδες εργαλείο μέσα από το οποίο θα δημιουργήσεις ό,τι θελήσεις στη ζωή σου. Η δύναμη της ευγνωμοσύνης. Αν είναι να διαλέξεις να κάνεις ένα πράγμα με την επίγνωση των κλειδιών της αναγέννησης, να διαλέξεις την ευγνωμοσύνη. Πέρασαν πολλά χρόνια στο ταραγμένο μου ταξίδι πάνω στη γη, μέχρι ότου κατανοήσω τη διαδικασία της ευγνωμοσύνης και να διαπιστώσω τη μαγική της δύναμη. Στην πιο σκοτεινή περίοδο της ζωής μου, αυτή η διαδικασία της ευγνωμοσύνης ήταν ένας δυνατός φακός που φώτιζε την ψυχή μου και την οδήγησε να βγει από το σκοτάδι της αυτολύπησης. Πραγματικά η ευγνωμοσύνη έχει συμβάλει αποφασιστικά στη διαμόρφωση της ζωής μου. Έμαθα να εκφράζω καθημερινά την ευγνωμοσύνη μου, ακόμη και για τα εντελώς ασήμαντα πράγματα. Σε καλώ λοιπόν να δεχτείς τη διαδικασία της ευγνωμοσύνης και να αναγνωρίσεις τα δώρα της. Η ευγνωμοσύνη μπορεί να παίξει τον πιο σπουδαίο ρόλο στην αναγέννηση και της δικιάς σου ζωής. Να εντάξεις λοιπόν την ευγνωμοσύνη στην καθημερινή σου ζωή. Άφησε τις σκέψεις και τα συναισθήματα της ευγνωμοσύνης να πλημμυρίσουν την ψυχή σου στο κάθε νέο ξεκίνημα της ημέρας σου. Καθώς η ευγνωμοσύνη θα γίνεται αναπόσπαστο κομμάτι της ύπαρξής σου, θα αισθανθείς τη δύναμη να ξεπεράσεις τα όρια σου και τη μαγεία να πλημμυρίζει τη ζωή σου. Σε προτρέπω λοιπόν να δαμάσεις την εψημερία σου και την εσωτερική σου γκρίνια με τη διαδικασία της ευγνωμοσύνης. Να είσαι ευγνώμων για όλα όσα έχεις τώρα στη ζωή σου. Αν αρχίσεις να σκέφτεσαι όλα αυτά για τα οποία είσαι ευγνώμων στη ζωή σου, θα διαπιστώσεις πόσες ακόμη σκέψεις ευγνωμοσύνης θα γεννηθούν από τις αρχικές. Πόσα ακόμα υπάρχουν για τα οποία πρέπει να αισθάνεσαι ευγνώμων. Πρέπει λοιπόν να κάνεις την αρχή λέγοντας «Σε ευχαριστώ για όλα όσα είσαι, κάνεις και έχεις τώρα στη ζωή σου». Να μάθεις όσο και αν αυτό είναι δύσκολο για σένα. Κάθε πρωί, ανοίγοντας τα μάτια σου να λες «Ευχαριστώ». Κάθε πρωί που πατάς τα πόδια σου στο πάτωμα, να λες «Ευχαριστώ». Και ύστερα, καθώς αρχίζει η μέρα σου να εκτιλήσεται, άρχισε να σκέφτεσαι όλα αυτά για τα οποία είσαι ευγνώμων και αυτή η διαδικασία να την ζεις πραγματικά. Να αναβλύζει από το βάθος της ύπαρξής σου το αίσθημα της ευγνωμοσύνης και να πλημμυρίζει τη μέρα σου. Να αρχίσεις να αισθάνεσαι ευγνώμων για όλα όσα σε κάνουν να νιώθεις καλά. Ό,τι σκέφτεσαι και για ό,τι είσαι ευγνώμων, αυτό υλοποιείς. Εξασκώντας τον εαυτό σου τη διαδικασία της ευγνωμοσύνης, αρχίζεις να ζεις τη ζωή σου με πληρότητα. Καθώς συγχρονίζεσαι καθημερινά με τη δημιουργική ενέργεια της ευγνωμοσύνης, οι κοιμισμένες μέσα σου δυνάμεις, οι ικανότητες σου και τα ταλέντα σου ζωντανεύουν. Να εστιάζεσαι διαρκώς σε αυτά που ήδη έχεις στη ζωή σου και να νιώθεις απεριόριστη ευγνωμοσύνη. Έτσι ανοίγει η πύλη του σύμπαντος και αρχίζει να σου στέλνει περισσότερα αγαθά αφού έχει σιγουρευτεί πλέον ότι θα εκπέμπεις θερμή ευγνωμοσύνη για όλα τα νέα αγαθά που σου προσέφερε. Κάνοντας την ευγνωμοσύνη κυρίαρχο στρατικό της ζωής σου, αυξάνεις την αυτοεκτίμησή σου, με αποτέλεσμα να καλλιεργείς μια στάση αυτοπεποίθησης, χαράς και γαλήνης. Ζώντας τη ζωή σου με ευγνωμοσύνη, δίνεις ιδιαίτερο νόημα και σκοπό στην παρουσία σου στον πλανήτη.
Να ορισμένα σπουδαία αγαθά της ζωής, που αν τα διαθέτεις, σου αρκούν για να ξυπνάς κάθε πρωί με ευγνωμοσύνη και να λες ευχαριστώ. Απολαμβάνεις την ελευθερία σου, έχεις καλή υγεία, ισορροπημένη συναισθηματική ζωή, όμορφες σχέσεις, ένα δυνατό μυαλό, μια καλλιεργημένη προσωπικότητα, κάποιον να σε αγαπά, κάτι για να κάνεις, κάτι για να ελπίζεις. Έχεις τις 5 αισθήσεις σου σε πλήρη ετοιμότητα να απολαύσεις κάθε ομορφιά της ζωής σου. Έχεις κάποιες προσδοκίες σε πλήρη εξέλιξη, όνειρα, στόχους, δημιουργικότητα. Μοιράζεις τις χαρές και τις έγνοιες σου με τους αγαπημένους σου ανθρώπους. Νιώθεις ότι ακουμπάς πάνω σε κάποιους ανθρώπους που είναι έτοιμοι να σε στηρίξουν και να σε ενθαρρύνουν να ξεπεράσεις τις δυσκολίες της ζωής σου. Έχεις κάποια χαρίσματα και ταλέντα που βρίσκονται σε διαρκή εξέλιξη. Θα μπορούσα να σου υποβάλω εκατοντάδες ερωτήματα τέτοιας μορφής, ώστε να σε βοηθήσω να κατανοήσεις ότι δεν χρειάζεται να αποκτήσεις άλλα αγαθά για να είσαι ευτυχισμένος και χαρούμενος. Έχεις ήδη αρκετά. Αξιολόγησε σε βάθος όλα αυτά που ήδη έχουν κατακλείσει τη ζωή σου και δέξου ότι είσαι ευλογημένος. Χαμογέλασε λοιπόν για όλα αυτά που ήδη έχεις και πες ευχαριστώ με όλη σου την ψυχή. Ζήσε την κάθε μέρα σου με ευγνωμοσύνη και θα δεις σταδιακά με μαγικό τρόπο ότι θα διαλυθεί το πέπλο της ομίχλης της αυτολύπησης, της απόγνωσης και της απελπισίας και η ζωή σου θα αρχίσει να λάμει. Θα διαπιστώσεις ότι ζώντας με ευγνωμοσύνη, το σύμπαν θα αρχίσει να σου μοιράζει απλόχερα, αυθονία, ευημερία, χαρά και ευδαιμονία. Όταν βαδίζεις τη ζωή σου, μοιράζοντας ευγνωμοσύνη και καλοσύνη σε όλους όσους συναντάς, τότε αρχίζεις να βιώνεις ένα ανώτερο επίπεδο ζωής και απαλλάσσεις οριστικά από τα βαρύδια της μίζερης καθημερινότητας. Προχωρώντας τη ζωή σου με επεξέδετη ευγνωμοσύνη, θα προσανατολιστείς την κατεύθυνση που οδηγεί στο μονοπάτι της αναγέννησής σου. Όταν νιώθεις ευγνώμων για όλα αυτά που είσαι, που κάνεις και έχεις στη ζωή σου, αρχίζεις να βιώνεις την πραγματική ελευθερία. Να ξέρεις πως είσαι πραγματικά ελεύθερος στη ζωή όταν μπορείς να πεις ευχαριστώ για όλα αυτά που έχουν συμβεί στη ζωή σου. Μην αφήνεις λοιπόν τις καταστάσεις, τα γεγονότα, όσο δυνηρά κι αν είναι, να σε παρασύρουν σε ένα διαρκές μυρολόγιο. Σταμάτα να βασανίζεσαι στην κόλαση που έχεις δημιουργήσει αποκλειστικά μόνος σου, δίνοντας μεγάλη σημασία στο τι λείπει από τη ζωή σου και προσπάθησε να γαληνέψεις την ταραγμένη σου ψυχή μέσα από τη διαδικασία της ευγνωμοσύνης. Αποδέξου ότι για να προσελκύσεις στη ζωή σου αυθονία, ευημερία, ευτυχία, επιτυχία, πρέπει να εστιάσεις στη δημιουργική διαδικασία της ευγνωμοσύνης. Μέτρα τις ευλογίες σου με ενθουσιασμό και μάθε να είσαι ευγνώμων για το κάθε τι που υπάρχει στη ζωή σου τώρα. Χώρισες. Αν ασπαστείς ευλαβικά τη φιλοσοφία αυτής της επίγνωσης και την εφαρμόσεις στην προσωπική σου ζωή, ο κόσμος που ζεις θα γίνει λαμπερός. Θα γίνεις κυρίαρχος της ζωής και κυρίαρχος του πεπρωμένου σου. Μέσα λοιπόν από αυτή την ενότητα, σου μεταβιβάζω τη βασική επίγνωση που πρέπει να έχει ο κάθε άνθρωπος ως πηξίδα για να κατευθύνει τη ζωή του στο μονοπάτι της αναγέννησής του. Τη δύναμη της συγχώρεσης. Υπάρχει μια απεριόριστη ελευθερία μέσα σε κάθε πράξη συγχώρεσης που μας γλιτώνει από τον πόνο του θυμού και το βαρύ τίμημα του μίσους. Η συγχώρεση μας φέρνει τη γαλήνη. Σκέψου κάθε τι που σου έχουν πει ή σου έχουν κάνει ποτέ και νιώθεις μέσα σου οργή, θυμό, εκδίκηση και μνησικακία. Κάθε πληγή, κάθε κεντρή είναι σαν δάγκωμα του φιδιού. Πολύ σπάνια πεθαίνεις από την πληγή, αλλά από τη στιγμή που σε δαγκώνει το φίδι, η ζημιά γίνεται από το δηλητήριο που κυλάει στο αίμα σου. Το δηλητήριο είναι η οργή και το μίσος που κρατάς μέσα σου για πολύ καιρό μετά το οδυνηρό γεγονός. Αυτό το δηλητήριο θα καταστρέψει τη γαλήνη του νου σου. Το αντίδοτό του είναι η συγχώρεση, που δεν είναι τόσο δύσκολη όσο θέλεις να πιστεύεις. Αν πιστεύεις ότι η συγχώρεση είναι μια διαδικασία που δοκιμάζει την αντοχή σου, γεμάτη από συγκρούσεις με την οποία παλεύεις ολόκληρη τη ζωή σου, επισημαίνω σε σένα πως ισχύει εντελώς το αντίθετο. Η συγχώρεση είναι ευχάριστη,
εύκολη και το κυριότερο σε απελευθερώνει. Σε ανακουφίζει από το βαρύ φορτίο της μνησικακίας και του παραπώνου. Όταν μάθεις να συγχωρείς πραγματικά, υψώνεσαι πάνω από εκείνους που σε πλήγουσαν ή σε πρόσφυγα. Η δύναμη της συγχώρεσης δίνει τέλος σε κάθε διαμάχη. Σου αποκαλύπτω ότι η μόνη τέχνη της ζωής είναι να αγαπάς και να συγχωρείς. Κάνε λοιπόν την συγχώρεση επιλογή σου και θα νιώσεις μια ελευθερία που δεν την έχεις νιώσει ποτέ μέχρι τώρα. Η συγχώρεση είναι μια πράξη της καρδιάς. Φέρε στο νου σου κάθε άνθρωπο που σε έχει βλάψει με οποιονδήποτε τρόπο, ανεξάρτητα από το πόσο πρόσφατα ή πόσο οδυνηρή υπήρξε εκείνη η εμπειρία, και κάνε την επιλογή να απελευθερωθείς από αυτή. Κάνε την για σένα, για να πάρεις το αντίδοτο για το δηλητήριο που άφησες να κυκλοφορεί στο αίμα σου. Αναγνώρισε ότι οι βαθιές πληγές δεν γιατρεύονται μέχρι να συγχωρέσεις. Η δύναμη της συγχώρεσης σε οδηγεί να βιώσεις ένα νέο είδος πνευματικής αφύπνισης, καθώς συνειδητοποιείς ότι σε φέρνει σε απόλυτη κατάσταση αρμονίας και γαλήνης. Όταν αντιλαμβάνεσαι να σε περιτριγυρίζουν ιδέες οργής, θυμού, εκδίκησης, να είσαι σίγουρος ότι είναι πράξεις του εγώ που τρέμει από το φόβο μπροστά στην ιδέα ότι γνωρίζεις πως είσαι προέκταση του Θεού και έχεις τη δύναμη να συγχωρείς. Μπορείς να συγχωρέσεις, μπορείς να ξεχάσεις, μπορείς να πεις δεν πειράζει, μπορείς να πεις άνθρωποι είναι και αυτοί και να τους αγκαλιάσεις. Μετά αγκάλιασε τον ίδιο σου τον εαυτό. Ανακάλυψε ξανά ότι είσαι ιδιαίτερος, ότι είσαι μοναδικός, πως είσαι καταπληκτικός μέσα σε έναν ολόκληρο κόσμο, δεν υπάρχει παρά μόνο ένας σαν και σένα. Αγκάλιασε λοιπόν τον εαυτό σου με αγάπη και συγχώρεσε τον για όλα τα λάθη, τις παραλήψεις, τις συμπεριφορές του παρελθόντος και μάθε να ζεις σε πλήρη ισορροπία με τον εαυτό σου. Τι θα μπορούσες να κάνεις για να αναγεννήσεις τη ζωή σου? Πρέπει να μάθεις να συγχωρείς τους άλλους και τον εαυτό σου. Να ξέρεις πως η ενεργοποίηση της διαδικασίας της συγχώρεσης στην καθημερινή σου ζωή είναι το εργαλείο για να οδηγηθείς πίσω στον αληθινό σου εαυτό. Μαθαίνοντας να συγχωράς, ανοίγεις διάβλατα το μονοπάτι που θα σε οδηγήσει πίσω στον πραγματικό σου εαυτό, σε αυτό που αληθινά είσαι, στη μοναδικότητα και στην αρχική σου ομορφιά. Πλημμυρίζοντας την καθημερινή σου ζωή με πράξη συγχώρεσης, μπαίνεις στη διαδικασία της αφύπνισης και το ταξίδι για την αναγέννησή σου ήδη έχει αρχίσει. Αν γνωρίζεις την αξία της δύναμης της συγχώρεσης και την εφαρμόσεις στη ζωή σου, θα έλκεις και θα δέχεσαι τις ευλογίες σου σαν μια επιβεβαίωση του ότι ζεις σε ένα σύμπαν αγάπης. Εάν θέλεις να ξεχωρίσεις από το πλήθος, να ζεις μια αναγεννημένη και απολαυστική ζωή και να αφήσεις τα ίχνη σου πάνω στη γη, πρέπει να μάθεις να χρησιμοποιείς την ακατανίκητη δύναμη της συγχώρεσης. Η θεραπευτική δύναμη της συγχώρεσης είναι ένα δυναμικό εργαλείο που μπορεί ανά πάσα στιγμή να χρησιμοποιήσεις και να ομορφύνεις τη ζωή σου, τη δικιά σου αλλά και των άλλων. Συγχωρώντας, παραμερίζεις τη διαμάχη με τον εαυτό σου και γνωρίζεις τη χαρά της αληθινής προσφοράς. Ρίξε τα δίκτυα της συγχώρεσης γύρω σου και ο κόσμος σου θα αλλάξει οριστικά. Μπορείς να κυριαρχείς το πεπρωμένο σου όταν χειριστείς με σοφία την ανεξάντλητη δύναμη της συγχώρεσης. Μαθαίνοντας να συγχωρείς, θα έχεις πάντα ψηλά το ηθικό, θα βιώνεις ψυχική γαλήνη και ηρεμία και θα κατακτήσεις υψηλή αυτοεκτίμηση και αυτοκυριαρχία. Όταν το ενεργό συστατικό της ζωής σου είναι η συγχώρεση, μπορείς να προστατευτείς με απόλυτη ασφάλεια από το μίσος, το θυμό, την οργή, την εχθρότητα που θα συναντάς στο πέρασμά σου και θα ανταπεξέλθεις στα πιο δύσκολα εγχειρήματα της ζωής. Η καλοσύνη, η κατανόηση θρέφει την καρδιά σου. Είναι η απαραίτητη βιταμίνη για να αναπτύξει και να καλλιεργήσει την ψυχή σου. Μάθε λοιπόν να συγχωρείς και ζήσε με αγάπη στην καρδιά σου. Οι νικητές της ζωής δεν έχουν καιρό για μίσος, μόνο για αγάπη. Κανείς άνθρωπος στην ιστορία του κόσμου δεν παρήγαγε επιτεύγματα με μίσος, οργή και εκδίκηση. Κάθε σκοτάδι που προκαλείται από την οργή, το φθόνο, διαλύεται μόλις εκτεθεί στο φως της συγχώρεσης. Μόλις ο προβολέας της συγχώρεσης πέσει πάνω στο σκοτάδι, αυτό διαλύεται. Το ίδιο συμβαίνει και με την ψευδαίσθηση του κακού.
βάλε την ενέργεια της συγχώρεσης να δράσει πάνω στο κακό και θα αποδείξει ότι υπάρχει μόνο η αγάπη. Το μόνο λοιπόν που έχεις να κάνεις είναι να αγαπάς τον κόσμο και να τον συγχωρείς. Να μην τον μισείς, να μην τον απορρίπτεις. Ούτε όμως τον εαυτό σου. Να βλέπεις πάντα τον κόσμο και τον εαυτό σου με αγάπη, θαυμασμό και θέος. Κλείνοντας αυτή την ενότητα, θέλω να σου πω ότι υπάρχουν μόνο δύο δρόμους στη ζωή. Ο δρόμος με καρδιά και ο δρόμος χωρίς καρδιά. Αν διαλέξεις το δρόμο με καρδιά, όταν φτάσεις στο τέρμα, θα ευγνωμονείς και θα ευλογείς τη ζωή σου. Αν διαλέξεις το δρόμο χωρίς καρδιά, όταν φτάσεις στο τέρμα, θα καταργέσαι ό,τι έχεις κάνει. Κάθε στιγμή διαλέγεις να ζεις με καρδιά ή χωρίς καρδιά. Ο δρόμος με καρδιά είναι η συγχώρεση και η αγάπη. Βρες και ζήσε το όνειρό σου. Στάσου μια στιγμή, ερεύνησε την ψυχή σου και εξέθαψε την πιο μυστική σου φαντασίωση. Σε ποιο όνειρο χρωστάς? Βρες και ζήσε το όνειρό σου. Ζήσε σαν να κρεμόταν από αυτό η ζωή σου. Είσαι διατεθειμένος να εμπιστευτείς το σύμπαν για να σε στηρίξει να ζήσεις το όνειρό σου? Δεν χρειάζεται να ξέρεις το πώς. Απλά γνώριζε το γιατί και δώσε την ευκαιρία σε μια ανώτερη δύναμη από σένα να κάνει θαύματα για λογαριασμό σου. Μπορείς και εσύ να ζήσεις τα όνειρά σου. Όσο πιο εξωφρενικά, όσο πιο μοναδικά, τόσο το καλύτερο. Μην περάσεις μέσα από τη ζωή πατώντας τις μύτες των ποδιών σου μόνο και μόνο για να φτάσεις με ασφάλεια μέχρι το θάνατο. Ποια όνειρά σου αναβάλεις συνέχεια? Ποια βήματα θα μπορούσες να κάνεις που να θυμίζουν στον εαυτό σου ότι η ζωή είναι όμορφη και αξίζει να τη ζεις? Απάντησε σε αυτές τις ερωτήσεις ειλικρινά και ο δρόμος προς την αναγέννηση της ζωής σου είναι ολοφάνερος για σένα. Να ξέρεις πως μπορείς να πετύχεις πραγματικά όλα όσα θέλεις, αν αληθινά τα θέλεις πραγματικά. Χρειάζεται απλά να πιστέψεις στον εαυτό σου και τότε θα ενεργοποιήσεις και θα αξιοποιήσεις την απεριόριστη δύναμη που κρύβεται μέσα σου. Ναι, μπορείς να πετύχεις όλα όσα θέλεις, αν αληθινά τα θέλεις. Αλλά χρειάζεται να ψάξεις βαθιά μέσα σου για πίστη. Μόνο εκείνοι που πιστεύουν στον εαυτό τους είναι τελικά νικητές. Πιστεύεις ότι είσαι γεννημένος νικητής? Και αν δεν το πίστευες μέχρι τώρα, μπορείς να αποφασίσεις να πιστέψεις τώρα στο εκπληκτικό σου μέλλον και στην πραγματοποίηση των ονείρων σου. Θέλεις πραγματικά να αναγεννηθείς? Ποτέ δεν είναι αργά για μια αλλαγή. Σε οποιοδήποτε σημείο και αν βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή, υπάρχει χρόνος για να εκπληρώσεις τα όνειρά σου. Πίστεψε ότι σου αξίζει να είσαι επιτυχημένος. Πάψε να πιστεύεις ότι η επιτυχία είναι για λίγους. Η επιτυχία έρχεται όταν εκφράζεις με εφράδια από τα βάθη της ψυχής σου τα θέλω σου και την αγάπη σου. Η επιτυχία έρχεται όταν παίρνεις μια απόφαση γρήγορα, δεσμεύεσαι πάνω σε αυτήν και την επιδιώκεις παθιασμένα. Μπορείς να ανασχεδιάσεις και να αναγεννήσεις τη ζωή ξεκινώντας από τώρα, παίρνοντας μια απόφαση για το τι θέλεις να συμβεί στη ζωή σου. Τι θα κάνεις στη ζωή σου 10 χρόνια από σήμερα? Τι θέλεις να είσαι? Τι θέλεις να έχεις? Βάλε την καρδιά σου να δώσει τις απαντήσεις που χρειάζεσαι. Οι απαντήσεις της καρδιάς σου είναι οι αποφάσεις που χρειάζεται να πάρεις. Εσύ είσαι ο κύριος σχεδιαστής της ζωής σου. Είτε το συνειδητοποιείς, είτε όχι. Σε καλώ να ψάξεις βαθιά μέσα σου και να ξεθάψεις τη μυστική σου φαντασίωση και βγάλεις στην επιφάνεια τα πιο μεγάλα σου όνειρα και τις πιο τρελές σου προσδοκίες. Ποιο είναι το δικό σου όνειρο? Ίσως είναι κάποιο όνειρο που κάποτε είχες και τώρα πια το έχεις ξεχάσει ή το έχεις εγκαταλείψει. Αν αυτό το όραμα ήταν ζωντανό μέσα σου σήμερα, θα ήταν διαφορετική η ζωή σου? Και αν ήταν διαφορετική, πώς θα ήταν? Στάσου μια στιγμή και ονειρέψου. Τι αληθινά θέλεις για τη ζωή σου? Σταμάτα για λίγο αυτό το ηχητικό CD,
πάρε ένα στυλό και ένα χαρτί και άφησε το υποσυνείδητό σου ελεύθερο να φανερώσει τα όνειρά σου και τις φιλοδοξίες σου πάνω στο χαρτί. Το πιο σπουδαίο πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος όταν ξεκινά τη διαδικασία της αναγέννησης της ζωής του είναι να καταγράψει τα όνειρά του και τις φιλοδοξίες του. Το πρώτο, λοιπόν, είναι να ανακαλύψεις ποια είναι τα όνειρά σου και ποιος είναι ο σκοπός της ζωής σου. Τι είναι εκείνο που καίει μέσα σου και θέλεις να εκπληρωθεί οπωσδήποτε. Είναι η ξεκάθαρη απόφασή σου να αρχίσεις μια καινούργια ζωή, βασισμένη στην επιδίωξη των ονείρων σου και των φιλοδοξιών σου. Είναι το ξύπνημα του πάθους και του ενθουσιασμού που θα σε πλημμυρίζει κάθε μέρα, γιατί θα ακολουθείς το μονοπάτι που οδηγεί στα όνειρά σου. Αποκάλυψε στον εαυτό σου όλα όσα αξίζουν να τα επιδιώξεις με λαχτάρα προσμονής. Αποκριστάλλωσε τα όνειρά σου, να τα κάνεις απόλυτα συγκεκριμένα, με ακρίβεια, σαφήνεια, χωρίς να αφήσεις τους φόβους να σε περιορίζουν. Σε καλώ να χρησιμοποιήσεις αυτό το κλειδί της αναγέννησης και να βάλεις ψηλούς στόχους σε όλους εκείνους τους τομείς της ζωής σου. Γίνε κατακτητής της κορυφής. Γίνε κάποιος που κατακτά τη μια κορυφή μετά την άλλη, κερδίζοντας όλο και μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Έχε λοιπόν ένα όνειρο, ευχήσου να εκπληρωθεί, πίστεψε στην εκπλήρωσή του, αποφάσισε να μπει στη δράση και έχει το θάρρος να κάνεις το πρώτο βήμα. Να θυμάσαι πάντα πως εσύ είσαι ο σχεδιαστής της ζωής σου. Βρες και ζήσε το όνειρό σου τώρα, από την αρχή, αφήνοντας πίσω σου το παρελθόν. Πίστεψε στην ομορφιά των ονείρων σου και κυνήγησέ τα με πάθος, ώστε να ζήσεις πέρα και από τις πιο μεγάλες προσδοκίες σου. Ζήσε τη ζωή σου μέσα σε ένα γιορτινό λαμπάδιασμα. Ποιο πιστεύεις ότι είναι άραγε αυτό το κλειδί, το απαραίτητο συστατικό της ζωής, που μπορεί να ξεκλειδώσει όλες τις κλειδωμένες πόρτες της ζωής σου? Θα σου το αποκαλύψω τώρα αμέσως. Αγάπη. Χρειάζεται να ειστερνιστείς βαθιά μέσα σου τη μαγική δύναμη της αγάπης. Χωρίς αγάπη σε όλες τις εκφράσεις καθημερινής σου ζωής, δεν μπορείς να αναγεννηθείς. Η ποιότητα της ζωής σου εξαρτάται από το πόσο είσαι διατεθειμένος να αφήσεις τη ζωή σου να σε αγαπήσει. Κάθε στιγμή της ζωής σου να είσαι πλημμυρισμένος από αγάπη. Κάνε τα πάντα με αγάπη. Αγάπη για τον εαυτό σου, αγάπη για τους άλλους και αγάπη για το σύμπαν. Κάθε μέρα της ζωής σου να είναι αγάπη. Η αγάπη είναι η μεγαλύτερη δύναμη που έχεις στο προστάσιό σου για να πολεμήσεις και να ζήσεις μια ζωή που σου αξίζει. Η αγάπη δεν μπορεί να μας γυρίσει την πλάτη. Όπως ο ήλιος δεν μπορεί να μην φωτίσει τα δέντρα και η θάλασσα δεν μπορεί να αρνηθεί τα ποτάμια. Η διαδικασία της αναγέννησής σου περνά αναγκαστικά από το μονοπάτι της αγάπης. Το σπουδαιότερο απ' όλα στη ζωή σου είναι η αγάπη. Έχεις ένα σκοπό εδώ και υπάρχει δύναμη της αγάπης που σε κρατά ζωντανό, εφόσον ο σκοπός σου δεν έχει εκπληρωθεί ακόμα. Ξύπνα λοιπόν κάθε μέρα με αγάπη στην καρδιά σου. Να ξέρεις πως το μεγαλύτερο μυστικό της επιτυχίας της ζωής σου είναι η αγάπη. Και ξέρεις γιατί? Γιατί η αγάπη μπορεί να ανοίξει τη διάπλατα της καρδιάς των ανθρώπων. Κάνε λοιπόν την αγάπη το ισχυρότερο σου όπλο στη διαδικασία της επιτυχίας, γιατί τίποτε δεν θα μπορέσει να αντισταθεί στη δύναμή της. Στοχάσου το εξής, και αν θέλεις γράφτο σε ένα χαρτί και κάντο σημαντικό μήνυμα να το βλέπεις κάθε μέρα. Για να αποκτήσεις αυτό που θέλεις, αγάπησε αυτό που είσαι. Να ξέρεις ότι η πραγματική επιτυχία, ευημερία, αναγνώριση, φήμη θα εμφανιστούν στη ζωή σου όταν επιλέξεις να αγαπήσεις αυτό που μπορείς να γίνεις. Αγαπώντας τον εαυτό σου, θα αγαπήσεις και τη ζωή. Και έτσι ξαφνικά θα συγχρονιστείς με τις υποστηρικτικές δυνάμεις του σύμπαντος, που θα σε οθήσουν να φτάσεις στο αστέρι σου στον ουρανό. Εσύ θέλεις να ξεχωρίσεις, να ζήσεις μια αναγεννημένη ζωή, γεμάτη αυθονία, απόλαυση και να αφήσεις κάτι πίσω σου? Εάν ναι,
τότε πρέπει να συνειδητοποιήσεις ότι το ισχυρότερο όπλο θα είναι η δύναμη της αγάπης. Εάν πράγματι οχυρωθείς με αγάπη γύρω σου για να σε προστατεύει, πιστεύεις ότι μπορεί η αυτολύπηση, η απόγνωση, η απεσιοδοξία, η ανησυχία, η πίκρα να σε χτυπήσει και να σε τερματώσει? Όχι, γιατί η αγάπη θα σε τονώνει και θα σε δυναμώνει και θα σου προσφέρει ψυχική γαλήνη και ηρεμία και θα σε κρατά συγχρονισμένο με τις αστήρευτες δυνάμεις του σύμπαντος. Ποιος πιστεύεις πως φτάνει στην επιτυχία? Σίγουρα εκείνος που νιώθει γαλήνιος, ήρεμος και βιώνει καθημερινά ενθουσιασμό, πάθος, πίστη, τόλμη και δύναμη. Όλα αυτά τα υψηλά συναισθήματα είναι παράγωγα προϊόντα του βασικού συναισθήματος της αγάπης. Αναγέννησε λοιπόν τη ζωή σου για πάντα εφαρμόζοντας το μαγικό κλειδί της αγάπης. Ζήσε την κάθε σου μέρα με αγάπη στην καρδιά σου. Όταν έχεις μάθει την τέχνη της αγάπης και τη χρησιμοποιείς στην καθημερινή σου ζωή, τολμάς να μην ερωτοτροπείς με τον κακό και την απόγνωση. Ανακαλύπτεις τα ταλέντα σου, αποκρισταλώνεις τις βασικές σου επιδιώξεις και προσδιορίζεις τον βασικό σκοπό της ζωής σου. Να ξέρεις πως οι μεγαλύτερες ευλογίες στη ζωή μας έρχονται όταν πάντα λειτουργούμε, παράγουμε, δημιουργούμε και συναναστρεφόμαστε με αγάπη. Να θυμάσαι ότι μακροπρόθεσμα στη ζωή μας αυτό που θα μας δημιουργεί απολαυστικές στιγμές ευδαιμονίας είναι οι στιγμές που δώσαμε και δεχτήκαμε αγάπη και καλοσύνη. Όταν συστηματικά στη ζωή σου υπηρετείς τους σκοπούς της αγάπης, η ευλογία της αυθονίας και της ευημερίας συστηματικά έρχεται σε σένα. Βάλε λοιπόν την αγάπη στη σχέση σου, στις επαγγελματικές σου δραστηριότητες, στις πνευματικές σου αναζητήσεις, στις ασχολίες σου, στην καλλιέργεια του εαυτού σου. Θέλω να δεχτείς ότι η αγάπη είναι η μόνη σου πραγματικότητα. Με ασπίδα την αγάπη να κυκλοφορείς και με σιγουριά και με ασφάλεια ανάμεσα στους ανθρώπους, γιατί τίποτε δεν μπορεί να ασκήσει δύναμη επάνω σου. Όταν η αγάπη είναι πάντα παρούσα στην καθημερινή σου ζωή, τότε ό,τι και αν συμβαίνει στη ζωή σου, αυτό ξεπερνιέται. Από σήμερα γίνε ένας αγγελιοφόρος της αγάπης, της καλοσύνης και πρόσφερε τον εαυτό σου σαν θετικό άγγιγμα στις ζωές των άλλων. Η καλοσύνη και η αγάπη είναι μεταδοτική και μεταμορφώνει. Γι' αυτό λοιπόν γίνε αγγελιοφόρος της αγάπης την κάθε στιγμή της ζωής σου. Αυτό το απλό δώρο μπορεί να κάνει την ημέρα ενός άλλου εντελώς διαφορετική. Ίσως ακόμη να σώζει μια ζωή. Μην ξεχνάς ότι είσαι το φως του κόσμου. Με αγάπη στην καρδιά σου ανήκεις σε ένα μεγαλύτερο σύμπαν και αφήνεις τον εαυτό σου να λάμψει. Δώσε λοιπόν νόημα στη ζωή σου, βάζοντας τον ενεργό συστατικό της αγάπης σε προτεραιότητα και όλα τα άλλα θα σε ακολουθήσουν. Γίνε ένας υπηρέτης της καρδιάς. Όταν διαλέγεις την αγάπη, φέρνεις τον κόσμο πιο κοντά στον παράδεισο. Καταφεύγοντας στην αγάπη, οδηγείσαι να ζεις μέσα σε ένα διαφορετικό κόσμο γεμάτο χρώματα και φως. Η αγάπη είναι μια δημιουργική, δυναμική και πρακτική ενέργεια που έχει τη δύναμη να κάνει θαύματα. Με την αγάπη στην καρδιά σου αυξάνεις την αυτοεκτίμησή σου με αποτέλεσμα να αποκτείς μια στάση αυτοπεποίθησης, χαράς και αληθινού ενδιαφέροντος. Με την αγάπη ως πηξίδα μπορείς να ζήσεις και εσύ τα όνειρά σου. Όσο πιο μοναδικά και όσο πιο εξωφρενικά είναι, τόσο το καλύτερο. Η ποιότητα της ζωής σου εξαρτάται από το πόσο είσαι διατεθειμένος να αφήσεις τη ζωή να σε αγαπήσει. Άγγιξε την κάθε στιγμή της αγάπης. Αν η μαγική ροή της αγάπης δεν είναι συνεχής και δεν πλημμυρίζει τα ισόψυχά σου, η ζωή σου δεν έχει νόημα και σκοπό. Η ανθρώπινη σου φύση χωρίς αγάπη είναι νεκρή φύση. Νιώσε τη μαγεία της αγάπης να παίρνει το τιμόνι της ζωής σου και να σου οδηγεί σταθερά στην αναγέννηση της ζωής σου για πάντα. Τόλμα να αγαπάς και να αγαπιέσαι και θα ρουφήξεις την ενέργεια της αγάπης χωρίς όρους.
Η καθαρή σου καρδιά είναι γεμάτη αγάπη και μιλά τη σιωπηλή γλώσσα του σκοπού της ζωής σου. Συγχρονίσου με το ρυθμό της αγάπης και θα διαλύσει τους περιορισμούς και τους φόβους που σε φυλακίζουν σε μια μίζερη ζωή. Ίσως το σενάριο που μπορεί να φανταστείς είναι να φτάσεις στο θάνατο, ξέροντας ότι διάλογες πάντοτε μια μίζερη ζωή και απέφευγες να δίνεις και να παίρνεις αγάπη, απομακρύνοντας από σένα εκείνα που λαχταρούσε η καρδιά σου. Ό,τι και αν αυτό που αγαπάς και λαχταράς, αλλά το αποφεύγεις για κάποιους λόγους που τους κατασκεύασες μέσα στο μυαλό σου, δώσε στον εαυτό σου την άδεια να το ερευνήσει με καινούργια μάτια, πρόθεση και πάθος και να ανακαλύψεις την ενδόμηχη λαχτάρα σου. Ο δρόμος για την αναγέννηση της ζωής σου έχει ανοίξει, αρκεί να κατανοήσεις ότι πρέπει να συμμαχίσεις με τη διάχυτη αγάπη χωρίς όρους και να τη χρησιμοποιήσεις σαν ένα όχημα για να διανύσεις το δρόμο που θα σε οδηγήσει στην αναγέννησή σου. Η επιτυχία, η ευημερία και η ελευθερία θα γεμίσουν τη ζωή σου και μόνο αν εσύ είσαι έτοιμος να ενεργοποιήσεις το συστατικό της αγάπης στη ζωή σου. Σκέψου ότι ακόμη και αν δεν έχεις άλλο προσώπο, μπορείς να πετύχεις μόνο με την αγάπη. Χωρίς αυτή, ακόμη και αν έχεις όλες τις γνώσεις και τις ικανότητες του κόσμου, θα αποτύχεις. Το δόλωμα της επιτυχίας είναι η αγάπη. Η μοναδική λοιπόν συνταγή για ό,τι επιθυμείς να καταφέρεις στη ζωή σου είναι η αγάπη. Ζήσε κάθε μέρα με αγάπη στην καρδιά σου. Να επιμένεις μέχρι να πετύχεις. Αυτό είναι το απόλυτο χαρακτηριστικό γνώρισμα των νικητών. Για να διεκδικήσεις τη νίκη της ζωής σου και να στεφθείς νικητής, είναι απαραίτητο να το χρησιμοποιήσεις. Η επιτυχία θα έρθει στη ζωή σου με την επιμονή. Να θυμάσαι ότι όταν φτάσεις πολύ κοντά στο στόχο σου, θα βρεθούν μπροστά σου στην τελευταία στιγμή δυσκολίες που θα προσπαθήσουν να σε εμποδίσουν να το πετύχεις. Πάντα η ζωή θέλει να τσεκάρει αν αληθινά πιστεύεις στο στόχο σου. Να επιμένεις μέχρι να πετύχεις. Όταν φτάσεις στο τέλος της ζωής σου να μπορείς να πεις, παρά τις δυσκολίες, τα εμπόδια, την εναντίωση, τα προβλήματα, ήταν μια ζωή που άξιζε να τη ζήσω. Μην τα παρατάς ποτέ και συνέχισε να προσπαθείς για την επιτυχία. Αν ξαφνικά στον δρόμο σου βρεθεί ένα βουνό, μην το βάζεις κάτω. Πάλεψε μέχρι να το ξεπεράσεις. Βρες ένα μονοπάτι ή ένα υπόγειο πέρασμα ή μείνε εκεί που είσαι και μετέτρεψε το βουνό σε χρυσορυχείο. Να επιμένεις μέχρι να πετύχεις. Κάθε εμπόδιο, κάθε εναντίωση, πρόκληση που θα βρεθεί στο δρόμο σου προς την επιτυχία, να το ξεπεράσεις. Να οδηγείς το σκάφο σου το ίδιο καλά και στην κουνάτσα και τη φουρτούνα και να ακολουθείς την πορεία που έχεις χαράξει για το πεπρωμένο σου. Το χαρακτηριστικό γνώρισμα του αληθινού νικητή της ζωής είναι η διαρκή συνέπεια σε αυτό που έχει αποφασίσει να κάνει. Η μεγάλη σου επιμονή είναι η προϋπόθεση για κάθε επίτευγμα σε οτιδήποτε επιθυμείς να κατακτήσεις τη ζωή. Για να γίνεις πρωταθλητής και να κατακτήσεις το πεπρωμένο σου, πάλεψε ακόμη ένα γύρο. Κάνε ένα ακόμα χιλιόμετρο. Να ξέρεις ότι ποτέ δεν χάνεις τα αλήθεια μέχρι να εγκαταλείψεις την προσπάθεια. Πρέπει να παίξεις το ρόλο που σου δόθηκε. Μπορεί αυτός ο ρόλος να είναι επώδυνος, αλλά πρέπει να τον παίξεις. Σε καλώ να επιμένεις, υπομένοντας τη ζωή σταθερά σαν φράγος στη θάλασσα, απερίσπαστος και ασάλευτος στα κύματα που ορθώνονται αδιάκοπα μπροστά σου. Η δύναμη να συνεχίσεις σε πείσμα των πάντων, η δύναμη να αντέχεις και να επιμένεις, αυτή είναι η ιδιότητα του νικητή. Επιμονή να αντιμετωπίζεις την ήττα πάλι και πάλι, χωρίς να παραιτήσει. Να προχωράς κατά πάνω στις μεγάλες δυσκολίες, γνωρίζοντας πως μπορείς να νικήσεις. Να επιμένεις
μέχρι να νικήσεις. Όποιες προκλήσεις και να αντιμετωπίσεις, μην ξεχνάς να κοιτάς πάντα προς την κορυφή του βουνού, γιατί έτσι κοιτάς προς τη μεγαλοσύνη. Να το θυμάσαι αυτό και να μην αφήσεις να σε αποθαρρύνει κανένα πρόβλημα, καμιά δικαιολογία, πόσο ψηλή μπορεί να είναι η βουνοκορφή, ούτε να αφήσεις τίποτε πιο χαμηλό να σου αποσπάσει την προσοχή. Να επιμένεις, να πετυχαίνεις μέχρι να κατακτήσεις την κορυφή, μέχρι να φτάσεις στο αστέρι σου στον ουρανό. Εσύ είσαι η δύναμη. Μπορείς να παραμερίσεις κάθε εμπόδιο που θα βρεθεί μπροστά σου ή να χαθείς μες στο λαβύρινθο. Είναι επιλογή σου, είναι ευθύνη σου. Να ξέρεις πως οι σημαντικοί στόχοι σου μπορούν να γίνουν πραγματικότητα με πειθαρχία, με εστίαση και πάνω απ' όλα με επιμονή. Γι' αυτό λοιπόν να βάλεις ένα κωδικοποιημένο σύστημα μηνύματος στο υποσυνείδητό σου για πάντα. Να επιμένεις μέχρι να πετυχαίνεις. Να είσαι πεπισμένος ότι η επιμονή και η σκληρή δουλειά βρίσκονται πίσω από κάθε επιτυχία. Η πειθαρχία και η επιμονή είναι οι βασικές ιδιότητες στις οποίες στηρίζονται όλες οι επιτυχίες των ανθρώπων. Η επιμονή σου να πετύχεις κάτι, να δεσμευτείς σε αυτό και να μπεις στη δράση, σε οδηγούν στο βάθρο της επιτυχίας και των μεγάλων επιτευγμάτων. Το πραγματικό σημάδι ενός πρωταθλητή είναι η επιμονή. Και πώς πετυχαίνεις την επιμονή? Πολύ απλά, με το να κάνεις αυτό που πρέπει να κάνεις. Ξεκίνα τώρα. Βάλε μπρος για να κατακτήσεις το μεγαλείο. Η επιτυχία έχει 5 γράμματα. Κάντο. Να επιμένεις μέχρι να πετυχαίνεις. Μέχρι να φτάσεις στην κορυφή σαν νικητής. Πίστεψε πως όλοι έχουμε γεννηθεί σπουδαίοι, αλλά χρειάζεται να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Να επιμένεις σταθερά να πετύχεις τα πιο μεγάλα σου όνειρα. Χρειάζεται να δουλέψεις σταθερά και επίμονα για να αποκτήσεις αυτό που θέλεις. Η επιμονή είναι η λέξη κλειδί σε κάθε δραστηριότητα. Γίνε λοιπόν επίμονος και μπες σε θετική δράση. Η πιο μεγάλη αρχή της επιτυχίας είναι να σηκώνεσαι όρθιος πιο πολλές φορές από αυτές που πέφτεις. Είσαι έτοιμος να σηκώνεσαι πιο πολλές φορές από αυτές που πέφτεις? Στη ζωή θα βγουν πολλά εμπόδια στην πορεία σου προς την κορυφή. Κάποιες φορές θα πέφτεις, αλλά κάθε φορά να σηκώνεσαι και να συνεχίζεις. Αν περιμένεις από τη ζωή περισσότερα, καλά από κακά, περισσότερες επιτυχίες από αποτυχίες, τότε θα λύνεις προβλήματα με ηρεμία και αυτοκυριαρχία και θα λειτουργεί με αποφασιστικότητα και περιόριστη επιμονή σύμφωνα με το μότο. Θα επιμείνω, θα το κάνω οπωσδήποτε και θα το κάνω τώρα. Να επιμένεις για το καλύδι και πάντα να το αποκτάς. Να επιμένεις πάντα να δημιουργείς μια νίκη. Πρόβαλε τον εαυτό σου σαν έναν νικητή που δημιουργεί κι άλλους νικητές. Να προβάλλεις πάντα μια θετική εικόνα του εαυτού σου, ένα πρόσωπο γεμάτο ενθουσιασμό. Όσο περισσότερο επιμένεις απέναντι σε όλα τα εμπόδια που συναντάς, τόσο η πίστη και η αυτοπεποίθηση μέσα σου θα μεγαλώνουν. Μόνο μέσα από την επιμονή θα γίνεις αυτό που θέλεις. Η επιμονή σου είναι ένα από τα πιο μεγάλα κλειδιά της αναγέννησής σου και η πύλη για εκεί που θέλεις να πας. Ο βαθμός της επιμονής σου είναι ανάλογος με την αυτοπεποίθησή σου. Γι' αυτό λοιπόν πίστεψε, επέμενε, πετύχαινε. Όταν η ζωή σου φύγει από την τροχιά της και η πορεία της γίνεται δύσκολη, χρησιμοποίησε τη δύναμη της επιμονής για να φτάσεις αλόβητος όπου θέλεις να πας. Η επιμονή είναι ο πιο πολύτιμος πόρος για να διαμορφώσεις τη ζωή σου. Δεν θα πετύχεις το στόχο σου με το να ενδιαφέρεσαι απλώς γι' αυτό. Για να πετύχεις το αποτέλεσμα που θέλεις, χρειάζεσαι δέσμευση, αφοσίωση και επιμονή. Ποτέ μην επιτρέψεις τον εαυτό σου να σκεφτεί να τα παρατήσει. Μην αφήσεις καμιά μέρα τη ζωή σου να τελειώσει με αποτυχία. Προσπάθησε και ξαναπροσπάθησε.
όταν οι άλλοι γύρω σου σταματούν τον αγώνα, εσύ να συνεχίζεις να επιμένεις, να προσπαθείς, να αγωνίζεσαι. Συνέχισε να επιμένεις και να προχωράς και βήμα με το βήμα θα συμβούν θαύματα στη ζωή σου που θα σε περάσουν στην απέναντι πλευρά, στην αναγεννημένη σου ζωή. Η επιμονή είναι το όπλο που αν το χρησιμοποιήσεις στη μάχη της ζωής θα κατακτήσεις το μεγαλείο. Γι' αυτό λοιπόν, όσο υπάρχει πνοή μέσα σου, να επιμένεις. Αν επιμένεις αρκετά, θα τα καταφέρεις και θα φτάσεις στην κορυφή της επιτυχίας. Πίστεψε, επέμενε, πετύχαινε.